Bu 6-7 Eylül 1955 olayları bir yüz karasıdır. Αυτά τα γεγονότα της 6-7 Σεπτεμβρίου είναι ένα έσχος για μας, τα γεγονότα των Σεπτεμβριανών. Gelecek yıl 60. yıl dönümü olsa da bunun ne kadar derin bir acı ve iz bıraktığını ve bu acının, yaranın onarılmadığını burada bile hissetmek mümkün. Ακόμα και εδώ μπορεί κανείς να καταλάβει τις συνέπειες του τραύματος αυτού σε αυτή την αίθουσα, αυτού του έσχους των 6-7 Σεπτεμβρίου, των γεγονότων της Κωνσταντινούπολης που έχει στιγματίσει την χώρα. Maalesef insanlık bir sürü trajedilerden geçerek çok ağır acılar yaşayarak olgunlaşıyor. Δυστυχώς η ανθρωπότητα οριμάζει διερχόμενη από πολλά τέτοια γεγονότα και τραύματα. Ama bu insanlığın dramları bireyin hayatına bir sigara yanığı gibi düştüğünde bu unutulmaz büyük bir travmaya dönüşüyor. Όταν όμως αυτά τα γεγονότα μετατρέπονται σαν να σβήνεις ένα τσιγάρο πάνω στο σώμα ενός ανθρώπου, μετατρέπεται σε ένα βαθύ τραύμα. Üstelik bu ulus devletlerin kendi çirkinlikleri bir tek olayla da durmamış, çok uzun süre arka arkaya yaşanan trajedilerle süre gelmiş. Εξάλλου αυτές οι πράξεις που έχουν διαπραχθεί από τα κράτη-έθνη δεν σταμάτησαν με ένα γεγονός, αλλά για μεγάλη διάρκεια επαναλήφθηκαν και συνεχίστηκαν αυτά τα έσχη. Şimdi yavaş yavaş bu ulus devletlerin aşındığı ve dolayısıyla aşılmaya başlandığı yeni bir evrede, yeni bir çağdayız. Είμαστε σε έναν αιώνα που σιγά σιγά αρχίζει να ξεπερνέται αυτή η δομή του κράτους έθνους. Βρισκόμαστε σε αυτόν τον αιώνα. İnsanın en önemli vasfı olan beyinselliği şimdi bu yeni çağda hiçbir zaman olmadığı kadar öne geçiyor. Το κύριο χαρακτηριστικό του ανθρώπου που είναι το να σκέφτεται αρχίζει και ισχυροποιείται. İnsanların bir ulus devlette yaşamaya yönelik şartlanmaları yavaş yavaş kayboluyor. Η συνήθεια να ζουν οι άνθρωποι μέσα στα έθνη κράτη αρχίζει και ξεπερνέται σιγά σιγά. Hümanizmanın daha öne çıktığı, insanların ırkının, dininin, mezhebinin yerini insan olma vasfının aldığı bir çağın başlangıcındayız. Είμαστε στην αρχή ενός αιώνα όπου αρχίζει να ισχυροποιείται ο ανθρωπισμός και σε μια εποχή που το κύριο χαρακτηριστικό του ότι είναι άνθρωπος αρχίζει να γίνει ισχυρότερο είτε από ποια εθνότητα ανήκεις ή σε ποια θρησκευτική ομάδα ανήκεις. Ama maalesef örneğin Türkiye henüz insanı ve vatandaş kavramını keşfedebilmiş aşamada değil. Δυστυχώς όμως η Τουρκία δεν είναι ακόμα σε θέση να ανακαλύψει τι σημαίνει πολίτης, να είσαι πολίτης και με την έννοια αυτό που είπαμε λίγο πριν. Bu 6-7 Eylül olayları da aslında vatandaşlık kavramının bir toplumsal bilince, bir devlet yönetim iradesine yansımadığını gösteriyor. Εξάλλου και τα γεγονότα της 6 Σεπτεμβρίου δείχνουν ότι η έννοια αυτού του πολίτη δεν έχει βρει ανταπόκριση στο κράτος. Demin soru soran dostumuzun ifade ettiği gibi bir vatandaşa devlet muazzam bir haksızlık yapar ise
bunun hesabını hukuk sorar. Sormazsa ise orası devlet sayılmaz. Αυτό που ρώτησε λίγο πριν ο κύριος, που έθεσε το θέμα όταν ένα κράτος αδικεί έναν πολίτη και δεν υπάρχει τρόπος δικαστικής δικαίωσης, αυτό σημαίνει το μέρος που γίνεται αυτό ότι δεν είναι κράτος. Dünya değişiyor. Hümanizmayı bütün dünyada yerleşik hale getirmeye yönelik adımlar atıyor ama ulus devlet yönetimleri hala bunların epey uzağında. Αν και αλλάζει ο κόσμος, με τις έννοιες αυτές που είπα, δυστυχώς οι δομές κράτη-έθνη είναι πάρα πολύ μακριά το να κατανοήσουν αυτή την ανθρωπιστική διάσταση που αρχίζει και ισχυροποιείται στον κόσμο. Mesela Türkiye'de de siyaset hala ırk, din ve mezhep üstünden yapılıyor. Όπως παραδείγματος χάρη στην Τουρκία, η πολιτική ασκείται μέσω της φυλετικής καταγωγής, της θρησκείας, της κοινωνικής ομάδας. Vatandaşlık kavramı insan olarak kabul edildiği ve tanımlandığı bir daha üst düzey örgütlenme biçiminin bir gerçeğidir. Το να είσαι πολίτης μιας χώρας είναι κάτι το οποίο Yani bir ırk, din, mezhebin... Ναι, πρέπει να είναι πολύ πάνω από αυτό που χαρακτηρίζει σε ποια φιλία ανήκεις, σε ποια θρησκευτική ομάδα ανήκεις ή σε ποια κοινωνική ομάδα ανήκεις. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να είναι πολύ πάνω από αυτό. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan bir cumhuriyet olarak büyüyemeden kaldı. Vatandaşlık kavramını içine sindiremeyen bir cumhuriyet olarak kaldı. Η Ρεπουμπλικανική Τουρκία ποτέ δεν μπόρεσε να κατανοήσει αυτή την έννοια του πολίτη. Είναι μια χώρα χωρίς πολίτες. Orada bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti Müslüman, Türk ve Sünni olmayanı kendi refleks olarak vatandaşı olarak adeta kabul etmiyor. Η Ρεπουμπλικανική Τουρκία δεν αναγνωρίζει πολίτες, αυτοί οι οποίοι δεν είναι μουσουλμάνοι, δεν είναι τουρκικής φυλής κατά την άποψή της και δεν είναι και ανήκουν στο σουννιτικό δόγμα. Bu sıkıntılar sadece 6-7 Eylül'de değil, bugün de fiilen devam eden sıkıntılar. Αυτά τα συμβάντα, τα αρνητικά συμβάντα δεν είναι μόνο αυτά που συνέβησαν τα Σεπτεμβριανά και σήμερα ισχύουν αυτά τα ίδια που μιλάνε. Το ότι η Τουρκία δεν έχει αναγνωρίσει την έννοια του πολίτη. Burada gene başvurulabilecek tek imkan ve yol, hukukun size tanıdığı haklar. Ο μόνος δρόμος που δίνει διέξοδο σε αυτό είναι η διεκδίκηση μέσω νομικών ενεργειών στην αναγνώριση αυτών των δικαιωμάτων. Ama tabii hayata bir hukuk devleti, yani gerçek bir devlet olarak bakmadığın vakit o hukuk yolları da bir işe yaramıyor. Ama haklı olduğuna dair elinde bir belge oluyor. Αν και ένα κράτος το οποίο δεν έχει εγκαθιδρύσει την τάξη νόμου, τα μέσα αυτά δεν είναι χρησιμοποιήσιμα, παρά τα αυτά αποτελεί μια οδό στη διεκδίκηση των δικαιωμάτων. Şimdi herkesin orada yaşanmış büyük acıları var. Aynı zamanda fiili kayıpları var. Ben bunu çok derinden anlıyorum. Εγώ κατανοώ πάρα πολύ καλά αυτά που έχετε ζήσει, τις απώλειες που είχατε και τις τραγικές στιγμές που ζήσατε. Fakat bunun peşinde giderek, yaşayarak da ömür günü yaşamayı unutturur bir şekilde devam ediyor. Αλλά αν συνεχίσετε να ζείτε αυτά τα γεγονότα, δεν θα μπορέσει να συνεχίσει η ζωή προς τα μπρος. Bunun çok taze bir örneğini de ben Kıbrıs'taki olaylarda yaşadım. Εγώ έζησα πρόσφατα, με πολύ ζωντανό τρόπο, πρόσφατα στην Κύπρο, μια τέτοια εμπειρία. 60 yıl önce yaşanan çok ağır bir dram, büyük kayıp, bir travma, kapanmayan bir yara olarak sende kalıyor. Aynı zamanda da daha sonraki hayatını da alıp götürüyor. Ένα τραυματικό γεγονός που έχει ζήσει κανείς πριν 60 χρόνια,
όταν συνεχίζει να είναι ζωντανό, δεν σε αφήνει να ζεις την υπόλοιπη ζωή σου. Bilgisiz nesillere de gidiyor. Ben bir taraftan da yani bütün bu hukuksal kayıpların, kabul edilemez yaptırımların peşinde koşarken bir manevi olarak da bunun kapatılacağı simgesel şeylerin peşinde koşmayı yahut bunu gerçekleştirmeye yönelik bir çalışmayı öneririm. Προτείνω το εξής, ότι στον αγώνα διανομικής οδού να αποκατασταθούν αυτές οι αδικίες του παρελθόντος, θεωρώ ότι και σαν μια πνευματική πράξη πρέπει να γίνει αυτό. Örneğin herkesin büyük acıları, fiili kayıpları, yaşam kaymaları var. Ama bunun bireysel olarak peşinde koşmak, sonuç almak yanında o devri manevi olarak kapatacak bir simgesel anı, mesela gelecek yıl 60. yılda 6 Eylül olaylarından dolayı devletin özür dileyeceği bir ufak anıtın bir yere konması gibi. Πέρα από το γεγονός ότι ο καθένας μας προσπαθεί στον αγώνα του να μπορέσει να συνεχίσει τη ζωή του στην προσπάθεια για την αποκατάσταση της αδικίας, θα πρέπει όμως και το κράτος στην 60η επέτειο του χρόνου το ίδιο να ανοιγεί ένα μνημείο στη μνήμη αυτού του γεγονότος των Σεπτεμβριανών. Yani fiili kayıpların en azından acısını yaşananların bıraktığı kanamakta olan yaranın azıcık hafifletilmesini sağlayacak simgesel bir pansuman olabilir. Αυτό έστω για λίγο μπορεί να απαλύνει τον πόνο που έχετε ζήσει στα γεγονότα αυτά και μπορεί να αποτελέσει, όπως είπε, μια έστω σε μικρό βαθμό μείωση του πόνου. Bir taraftan da tabii bu acıları çok ağır hisseden, şöyle böyle bunun daha minik ölçeklerde yaşayan, gören birisi olarak beni umutlandıran bir dünya gidişatı da var. Έχοντας ζήσει από κοντά αυτά με ανθρώπους οι οποίοι έχουν υποστεί αυτά τα τραύματα, έχω ορισμένες έστω και μικρές ενδείξεις που με κάνουν να είμαι αισιόδοξος. Çünkü biz yaşadığımız ortamdan etkileniyoruz. İnsan çok hızlı hipnoz altında kalan bir canlıdır. Επηρεαζόμαστε εμείς από τα γεγονότα που μας περιβάλλουν. Ο άνθρωπος είναι ένα πλάσμα το οποίο εύκολα υπνοτίζεται. Ve o travmalar, acılar her daim yenileniyor ve hep o geçmişteki sarsıntımız etkin bir şekilde hayatımızı şekillendiriyor. Αυτά τα τραύματα συνεχίζουν και βρίσκονται μαζί μας πάντοτε και μας επηρεάζουν στην άμεση ζωή μας. Bir taraftan geçmişten gelen bu hüzünlü ve acılı bir manevi bagajımız var. Έχουμε ένα απόθεμα θλίψης που έρχεται από το παρελθόν σε εμάς. Bir de şu anda yaşadığımız çok hızlı değişen bir dünya var. Και από την άλλη πλευρά υπάρχει ένα περιβάλλον, ένας κόσμος γύρω μας που αλλάζει πάρα πολύ γρήγορα. Geçmiş bu kadar etkin olduğu vakit anı yaşamak da çok zorlaşıyor. Όταν είναι τόσο πολύ ισχυρό αυτό το απόθεμα και μας κυνηγάει κάθε μέρα, μας δυσκολεύει να ζήσουμε και την καθημερινή μας ζωή, το τι συμβαίνει στο περιβάλλον μας. Bunlar insanlığın belirli dönemlerindeki ulus devlet örgütlenmelerinin çok ağır ayıpları ve acıları. Αυτά τα γεγονότα είναι μεγάλα έσχη των κρατών εθνών που έχουμε διαπράξει. Örneğin ama nasıl değiştiğini göstermek için artık ulus üstü bir birliğe giden bir insanlık var. Örneğin İkinci Dünya Savaşı'nda büyük acılara neden olan savaşların en önemli iki aktörü Almanya ve Fransa sınırlarını kaldırmış, aynı parayı kullanır hale gelmiş.
Δίνει το παράδειγμα της Γερμανίας και της Γαλλίας που για αιώνες ήταν εχθροί μεταξύ τους και τους δύο παγκοσμίους πολέμους που και οι δύο πλευρές είχαν τεράστια θύματα, σήμερα βρίσκονται να έχουν κοινό νόμισμα και να έχουν σηκώσει τα σύνορα μεταξύ τους. Ben biraz da bu dünyanın değişiminin farkında olmanın, bunun keyfini çıkarmanın eski yaşanılan acıları nispeten azaltacağını da düşünüyorum. Πιστεύω ότι αντιλαμβανόμενοι το τι γίνεται στο περιβάλλον μας, το πώς αλλάζει ο κόσμος, όσο θετικό, όσο μπορεί θετικό, θα μειώσει και τον πόνο του τραύματος του παρελθόντος. Lenin'in çok sevdiğim bir lafı var. Lenin diyor ki, evren çözülmedikçe insan aşamalı, kapsamlı düşünemez diyor. Evren çözülmezse insan vizyoner olamaz, geniş kapsamlı düşünemez diyor. Evren yani. Υπάρχει μια έκφραση του Λένιν που λέει ότι εάν δεν διαλυθεί ο κόσμος, δεν θα μπορέσει η ανθρωπότητα να δει όλη την αλήθεια. Ben Türkiye'de bu hala ırk üstünden, din üstünden, mezhep üstünden birbirleriyle çatışan, birbirine düşman olan, bunun içinden siyaset yapanlara hayatın bu tür algılanmasının ne kadar eskide kalmış olması gerektiğini şu örnekle anlatıyorum. Προσπαθώ στην Τουρκία να εξηγήσω όλους αυτούς που προσπαθούν να ασκήσουν πολιτική μέσω φιλετικών διαφορών, μέσω θρησκευτικών συγκρούσεων. Προσπαθώ να τους εξηγήσω αυτό το παράδειγμα, το πόσο βρίσκονται πίσω από το σήμερα. Türkiye'deki örneği buraya da söylediğim örneği buraya da uygulayabiliriz. Μπορούμε να το εφαρμόσουμε και αυτό εδώ. Biz şimdi Atina'dayız. Είμαστε στην Αθήνα. Atina Yunanistan'da. Η Αθήνα είναι στην Ελλάδα. Yunanistan dünyada. Η Ελλάδα είναι σε όλο τον κόσμο. Στον κόσμο. Dünya güneş sisteminin 9 gezegeninden biri. Ο κόσμος αυτός που ζούμε, ο πλανήτης, είναι ένας από τους 9 πλανήτες του ηλιακού συστήματος. Bir gezegendeki 7 milyar insan türü canlı. Πάνω στον πλανήτη υπάρχουν 7 δισεκατομμύρια ζωντανά πλάσματα ανθρώπων. Birbirimizi yiye geldik. Birbirimizin canını okuduk. Halbuki böyle baktığınız vakit bütün bu insan türü canlılar ufacık bir gezegendeler. Έχουμε κατασπαράξει τον εαυτό μας, ενώ σε όλη αυτή την οικουμένη είμαστε ένα σημείο μόνο. Güneş sisteminin diğer 8 gezegeninde henüz daha çözmüş değiliz. Δεν έχουμε ακόμα πάει στους υπόλοιπους 8 πλανήτες. Olaylara böyle bakmadığım vakit küçük hayatlar bizi çok ağır şartlandırıyor. Αν τα γεγονότα δεν το δούμε στην οδότητά τους, μας δημιουργεί όλα αυτά τα προβλήματα. Şimdi bu sohbetin adını ben beraberce küreselleşme ve azınlıklar olarak koyalım mı diye sordum. Çünkü Ερώτησα αν αυτή την ομιλία μου να την ονομάσω οι μειονότητες και η παγκοσμιοποίηση. Σε μένα το ρώτησε πριν την ομιλία. Azınlık kavramı ulus devlete ait bir kavramdır. Sayın Yargıç benden daha iyi bilir ama artık azınlık kavramının kaybolduğu bir dünyadayız. Azınlığın yerine insan olmak, insanın temel hak ve özgürlükleri alıyor ve Αυτό που almakta. ανέφερε και ο αξιότιμος δικαστής λίγο πριν, ξέρετε, η έννοια της μειονότητας ανήκει στο κράτος έθνος, σε αυτή τη δομή του έθνους κράτους. Θα πρέπει αυτό να αντικατασταθεί με αυτό που λέμε ο άνθρωπος. Çünkü insanın beyinsel yaratıcılığı iktisadi olarak dünyanın en büyük zenginliğini yaratır hale geldi. Yani şimdi açacağım bu lafı. Eskiden toprağa ihtiyaç vardı, bir yere ihtiyaç vardı, bir ulusa ihtiyaç vardı. Şimdi insanın beyinsel yaratıcılığı varsa eski şartlara ihtiyacı olmadan kendi kimliğini ifade ediyor. Όταν ενδυναμωθεί η πνευματική συνιστόσα του ανθρώπου, τότε δεν θα υπάρχει η ανάγκη, αυτό που υπήρχε κάποτε, η ανάγκη του έθνους κράτους ή να έχεις στην κατοχή σου έδαφος και όλα αυτά.